Blaupunkt World Receivers. Σε αυτό το βίντεο παρουσιάζουμε τη σειρά PTR των φορητών ψηφιακών PLL ραδιοφώνων της Blaupunkt με RDS. Έχουμε δύο μοντέλα στη συγκεκριμένη σειρά, το BDR 500 και το BDR 501. Η διαφορά στο κωδικό φυσικά αναφέρεται στη διαφορά στο χρώμα. Αν δούμε λοιπόν από πιο κοντά τη συσκευή, θα παρατηρήσουμε ότι πρόκειται για μια συσκευή εργονομικού σχεδιασμού υψηλής ποιότητας, με πολύ ωραίο φινίρισμα, τόσο στη μαύρη όσο και στη λευκή συσκευή. Στο μπροστινό μέρος λοιπόν δεσπόζει το ηχείο των 2,25 ιντσών, η μεγάλη ευκρινής LCD οθόνη, τα κουμπιά ελέγχου, ας τα δούμε λίγο ένα προς ένα, το κουμπί band, επιλογή μπάντας μεταξύ FM και μεσαίων, το κουμπί preset για πλοήγηση στους αποθηκευμένους σταθμούς που έχει τη δυνατότητα το ραδιόφωνο να αποθηκεύσει. Έχουμε θέσεις αποθήκευσης 10 σε κάθε μπάντα στο συγκεκριμένο ραδιόφωνο, το κουμπί RDS, 3 λειτουργίες RDS, το κουμπί memo που μας βοηθάει στην αποθήκευση των σταθμών, το κουμπί tuning φυσικά για τη ρύθμιση και την ανέβρεση των σταθμών. Στο πάνω μέρος έχουμε τα υπόλοιπα κουμπιά ελέγχου, κουμπί sleep, ρύθμιση ώρας την οποία θέλουμε το ραδιόφωνο να σβήσει αυτόματα, alarm, ξυπνητήρι, snooze, προσωρινή διακοπή του ξυπνητηριού, audio, equalizer 3 θέσεων, volume, συν και πλην, ένταση ήχου, ρύθμιση και on-off και φυσικά την κεραία των FM. Στο πλάι θα δούμε ότι έχουμε 3 υποδοχές, υποδοχή για στερεοφωνικά ακουστικά, υποδοχή line-in. Η υποδοχή line-in μας επιτρέπει να συνδέσουμε οποιαδήποτε φορητή συσκευή ήχου όπως ένα MP3 player και να χρησιμοποιήσουμε το ραδιόφωνο σαν ηχείο. Όπως επίσης έχουμε τη δυνατότητα να συνδέσουμε ένα μετασχηματιστή 6V για χρήση στην πρίζα. Φυσικά έχουμε και την υποδοχή για το κορδόνι μεταφοράς, το οποίο περιλαμβάνεται στη συσκευασία. Το BDR 500 τροφοδοτείται από 4 ΑΑ μπαταρίες 1,5V, εκτός φυσικά από τη δυνατότητα που έχει να το συνδέσουμε στο μετασχηματιστή του ρεύματος. Ας δούμε λοιπόν το ραδιόφωνο και σε λειτουργία. Θα παρατηρήσετε ότι η οθόνη LCD είναι φωτιζόμενη, πράγμα το οποίο μας εξυπηρετεί ακόμα και σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Βλέπουμε ότι, όπως είπαμε, έχουμε επιλογή από 2 μπάντες, μεσαία και FM. Με τα κουμπιά preset επιλέγουμε εύκολα τους σταθμούς τους οποίους έχουμε αποθηκεύσει. Όπως επίσης θα παρατηρήσετε, είναι σε ισχύ λειτουργία RDS. Υπάρχουν 3 συγκεκριμένες λειτουργίες RDS, PSN, PTY, RT, ή μπορούμε να κλείσουμε το RDS εφόσον επιθυμούμε. Εάν θέλουμε να αποθηκεύσουμε το σταθμό τον οποίο ακούμε, μπορούμε πάρα πολύ εύκολα πατώντας το κουμπί memo, επιλέγοντας τη θέση αποθήκευσης με τα κουμπιά preset και ξαναπατώντας το κουμπί memo, έχουμε αποθηκεύσει το σταθμό τον οποίο ακούμε, έτσι ώστε να μπορούμε να τον ανακτήσουμε εύκολα. Η ρύθμιση των σταθμών γίνεται με 2 τρόπους. Τα κουμπιά tuning μπορούν να δουλέψουν βήμα-βήμα με 0,05 MHz τη φορά, ή αν τα κρατήσουμε πατημένα βλέπουμε ότι ανιχνεύουν μέχρι να κλειδώσουν στον επόμενο διαθέσιμο σταθμό. Ένα πολύ βασικό χαρακτηριστικό του ραδιοφώνου αυτού είναι η ισχύς του. Έχουμε μια ισχύ εξόδου 500 mW RMS, το οποίο το καθιστά μοναδικό στην κατηγορία του, την οποία μπορούμε να ακούσουμε αμέσως. Θα παρατηρήσετε, παρόλη την ένταση και τη δύναμη του ήχου, την καθαρότητα της λήψης. Η ακουστική μας εμπειρία φυσικά μπορεί να ενισχυθεί από τη λειτουργία audio. Έχουμε το κουμπί audio, μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε 3 μορφές equalizer, normal,
voice ή music, ανάλογα με τον τύπο του σταθμού που ακούμε. Είδαμε φυσικά τη λειτουργία της ρύθμισης της έντασης του ήχου με τα κουμπιά volume, συν και πλην. Επίσης έχει τη δυνατότητα το ραδιόφωνο αυτό να λειτουργήσει ως ξυπνητήρι. Εάν πατήσουμε μια φορά το κουμπί alarm, βλέπουμε ότι υπάρχει η δυνατότητα ξυπνητηριού με βόμβο ή η δυνατότητα ξυπνητηριού όταν να ανοίξει το ραδιόφωνο ακούγοντας τον αγαπημένο μας σταθμό. Επίσης η λειτουργία sleep μας επιτρέπει να ρυθμίσουμε το χρόνο οπουδήποτε ανάμεσα σε 120 και 15 λεπτά, στον οποίο θέλουμε το ραδιόφωνο μας να κλείσει αυτόματα έτσι ώστε να εξοικονομήσουμε ενέργεια. Όπως σε όλα τα ραδιοφωνικά μοντέλα της Blaupunkt, έτσι και το BDR 500 και 501 καλύπτονται από τριετή εγγύηση.